Θα γνωρίσουμε τώρα την Κατερίνα Σοπίδη. Η Κατερίνα είναι εγκαστρίμυθος. Πάντα με γοήτευε όλο αυτό. Πώς μπορεί μια φωνή, εντελώς διαφορετική πολλές φορές από τη δική της, να βγαίνει χωρίς να κουνάει καθόλου τα χείλη της, με το στόμα να είναι ελάχιστα ανοιχτό. Από πού βγαίνει η φωνή? Πώς σχηματίζονται οι λέξεις? Πώς δίνει ζωή σε κούκλες? Ένα απολυτάλαντο πλάσμα που σε λίγο θα είναι κοντά μας. Χαρίζει ζωή σε κούκλες φτιαγμένες από πανί που κατασκευάζει η ίδια και τους δίνει φωνή χωρίς η ίδια να κουνά καθόλου το στόμα της. Κατερίνα, τι, δεν είσαι Ξανθιά? Ξανθιά είμαι. Όχι, δεν είσαι. Μα πήγα τα μαλλιά μου για ανάλυση και μου είπαν ότι είμαι Ξανθιά. Και από τότε που μου είπαν ότι είμαι Ξανθιά, άρχισαν όλοι να μου λένε ανέκδοτα για Ξανθιά. Δεν μπορώ άλλο. Η Κατερίνα Σοπίδη ίσως να είναι και η μοναδική εγκαστρίμυθος κουκλοπαίκτρια στην Ελλάδα. Είναι αυτοδίδακτη και τα τελευταία 4 χρόνια ασχολείται επαγγελματικά με αυτή την τέχνη. Εγκαστρίμυθος είναι το πρόσωπο που μπορεί να μιλά με ελάχιστη ή χωρίς καθόλου κίνηση των χειλιών του, ώστε η φωνή να φαίνεται ότι παράγεται από άλλη πηγή και όχι από τον πραγματικό ομιλούντα. Οι εγκαστρίμυθοι καταφέρνουν μόνο με την κίνηση του λάριγκα να παράγουν φθόγκους και να δημιουργούν την ψευδαίσθηση στους γύρω τους, του βάθους της φωνής και του απομακρυσμένου ήχου στον θεατή. Την περιγραφή θέλουμε. Εντάξει. Πράσινο είναι το χρώμα που έχει τουλάχιστον 530 νανόμετρα μήκος κύματος. Καλά τώρα σιγά μην το κατάλαβε κανένας αυτό το πράγμα που λες. Εσύ δεν το κατάλαβε. Με απόλυτο σεβασμό και αγάπη, η Κατερίνα γράφει, σκηνοθετεί και ψυχαγωγεί μικρούς και μεγάλους, κάνοντας 7 διαφορετικές φωνές και δίνοντας λόγο στον Κλέωνα, την Τούλια, την Στέλλα, τη Μαρία, τη Δοξούλα Φοντάν και τον Λάμπη. Θέλει να δίνει χαρά σε όσους αγαπούν τις κούκλες της, περνώντας παράλληλα σημαντικά μηνύματα. Μην ξαναπες, τώρα σε ακούνε εκεί, σε ακούνε. Η συντηρητορά σας δεν έχει κανόνες. Ορίστε μας. Η τέχνη της εγκαστριμυθίας είναι ένας συνδυασμός πολλών δεξιοτήτων, οι οποίες λαμβάνουν χώρα ταυτόχρονα, όπως λέει η ίδια, και πρέπει να συμμετέχουν ταυτόχρονα με τη φωνή, όλο το σώμα και η ψυχή του κάθε καλλιτέχνη. Η Κατερίνα είναι εκπαιδευτικός, έχει τελειώσει τη φιλοσοφική και στο παρελθόν, για να τα βγάλει πέρα, παρέδιδε μαθήματα στο σπίτι. Έχει εργαστεί εκτός των άλλων σε ιστοσελίδες και περιοδικά ως σκητσογράφος, κειμενογράφος, σύμβουλος παιδαγωγός και παραγωγός οπτικοακουστικών έργων, ενώ έμαθε να δίνει κίνηση στις κούκλες της, δουλεύοντας σε ομάδα κουκλοπαικτικής. Το βρήκα. Ακούω. Γιατί όσοι κοροϊδεύουν τους άλλους συχνάζουν σε χωράφια? Γιατί? Για να το παίζουν καλλιεργημένοι. Εδώ και μία εβδομάδα βρίσκεται στο Λονδίνο, που εργάζεται ως παιδαγωγός και ως καλλιτέχνης για να καταφέρει να βγάλει κάποια χρήματα, ώστε να ταξιδέψει στην Αμερική και να πάρει μέρος σε επαγγελματικό συνέδριο εγκαστρίμυθων που θα γίνει εκεί. Κατερίνα, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς σας βρήκα. Εσύ και η φίλη Η σου. Στέλλα, το παιδί μου. Η Στέλλα, το παιδί σου. Ναι, είναι το μόνο παιδί από τις κούκλες μου. Την οποία έχεις φτιάξει μόνη σου. Ναι, έφτιαξα μόνη. Λοιπόν, θέλεις λίγο να μας εξηγήσεις, γιατί μας παρακολουθούν σήμερα, είναι Δευτέρα του Πάσχα, έχει και παιδιά στο σπίτι, να μας εξηγήσεις τι είναι ο εγκαστρίμυθος. Ωραία. Αυτό είναι η αλήθεια απορία σε πάρα πολύ κόσμο, γιατί αυτό είναι μια τέχνη κάπως ξεχασμένη εδώ στην Ελλάδα. Ειδικά ήταν πάρα πολλά χρόνια μέχρι να ξεκινήσω εγώ να κάνω παραστάσεις. Υπήρχε κάποιος εγκαστρίμυθος πριν πολλά χρόνια, Έλληνας, και τώρα ξαναεμφανίστηκε μέσα από μένα καταρχήν. Θα σας το εξηγήσω λοιπόν. Ο εγκαστρίμυθος είναι αυτός που μπορεί να δώσει τη φωνή του σε μια κούκλα με έναν τρόπο έτσι κάπως πιο μαγικό. Αυτό το λέω στα παιδάκια. Σε εσάς θα το εξηγήσω κάπως πιο εξειδικευμένα. Στην ουσία υπάρχει μια τεχνική την οποία έχω εν μέρη, πιστεύω, κατακτήσει. Τι εν μέρη? Τι εν μέρη? Αν τη δείτε, νομίζετε ότι μιλάει, είναι κάποιος κρυμμένος πίσω από τον καναπέ και μιλάει αντί για την κούκλα. Δεν θα το πιστεύετε. Δεν κουνάει τίποτα από το πρόσωπό της, τα χείλη της, τίποτα και ακούγεται φωνή.
Και τρελαίνεσαι. Λοιπόν, είναι μια τεχνική που έχεις κατακτήσει, λοιπόν. Τι τεχνική είναι αυτή? Καταρχήν, έχει είναι πολύπλοκη και δεν αφορά μόνο ένα κομμάτι. Η κούκλα, καταρχήν, πρέπει το παίξιμό της να είναι ρεαλιστικό, να λειτουργεί σαν ένας κανονικός άνθρωπος και όχι σαν αντικείμενο. Αυτό είναι το βασικό κομμάτι. Και αυτό το οποίο κάνουν και οι κουκλοπαίκτες. Στην συνέχεια, αυτό που οι εγκαστρίμηθοι πιο πολύ εξειδικεύονται, πέρα από το κομμάτι του κουκλοπαίκτη, είναι στο να μην κινούν τα χείλη. Υπάρχει μέσα από την πολλή εξάσκηση μια δυνατότητα να μπορέσεις να έχεις τους μυς στο πρόσωπό σου εντελώς χαλαρούς, ενώ ταυτόχρονα από μέσα, από το στόμα και στο λαιμό και στην κοιλιά, να λειτουργεί κανονικά η φώνηση, δηλαδή η ομιλία. Να σε ρωτήσω κάτι. Για να πούμε τις λέξεις χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τα χείλη μας. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες λέξεις με σύμφωνα χειλικά που αν δεν κουνήσεις το στόμα, αν δεν το ανοιγοκλείσεις, εμείς δεν μπορούμε να τις πούμε. Αυτές οι λέξεις πώς τις προφέρεις εσύ? Δηλαδή βγαίνει η φωνή από εδώ και προφέρονται εδώ κάτω, ας πούμε, πώς γίνεται? Αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο μια αλήθεια. Φυσικά δεν χρησιμοποιείς τόσο το μπροστινό μέρος του στόματος, γιατί αυτό θα πρέπει να φαίνεται ακίνητο. Αυτό είναι στην ουσία το κόλπο όλο και εκεί βασίζεται και το εντυπωσιακό του πράγματος αυτού. Οι ήχοι πρέπει να παράγονται στο πίσω μέρος του στόματος. Και αυτό σημαίνει ότι κάποια σύμφωνα ή φωνή ή κάποια γράμματα τέλος πάντων σε όλες τις γλώσσες, όχι μόνο στην ελληνική που είναι πιο δύσκολη, πρέπει να σας πω, πρέπει να παράγονται στο πίσω μέρος του στόματος. Αυτό έχει την δυσκολία ότι ξαναμαθαίνεις από την αρχή πώς να μιλάς. Δεν μιλάς όπως έμαθες από μικρό παιδί. Πρέπει να επανατοποθετήσεις τη φωνή σου σε κάποιο άλλο σημείο και να σου βγαίνει αυθόρμητα, χωρίς εκείνη την ώρα να το προσπαθείς. Θέλεις να μας το δείξεις λίγο? Δηλαδή να πεις με την κούκλα σου μερικά πράγματα που στην ουσία θα μιλάει αντί για την κούκλα, χωρίς όμως να κουνάει το στόμα της καθόλου. Θέλεις λίγο να μας το δείξεις? Ναι, βεβαίως. Βασικά. Πάρ' την κούκλα, πάρ' να μας το δείξεις, γιατί μετά έχω κι άλλα να σε ρωτήσω για την ιστορία των εγκαστρίμηθων. Θα βάλω το χέρι μου πίσω από το κεφάλι της τώρα, μισό λεπτάκι, να το δείτε εντελώς η καμερούλα. Μπράβο, από την μπροστινή μεριά να φαίνεται το παιδί μου. Λοιπόν, εδώ είναι η Στελίτσα. Στελίτσα, πες γεια στον κόσμο. Τι κάνετε όλοι σας? Δεν απαντάει κανείς. Δεν απαντάνε γιατί είναι εδώ πέρα οι άνθρωποι θέλουν να κάνουν ησυχία για να ακούσουν εσένα. Θέλετε να με ακούσετε? Εγώ έχω κάνει μια προετοιμασία για εδώ σήμερα. Τι προετοιμασία έχεις κάνει? Έχω μάθει ένα τραγούδι. Αυτό δεν το ήξερα. Η αλήθεια είναι ότι είχε χαθεί λίγο σήμερα, δεν την έβρισκα. Και άργησα λίγο, ήθελα να έρθω λίγο πιο νωρίς και άργησα, αλλά τελικά την βρήκα. Κάπου ήταν κρυμμένη. Και τι έκανες εκεί, έμαθες το τραγούδι όντως? Ναι, το έμαθα. Είναι πολύ δύσκολο να μάθει ένα τραγούδι, γιατί είναι 3 χρονών η Στέλλα. Ναι, αλλά θα μεγαλώσω. Μη χειροκροτάς, θα μεγαλώσω. Στέλλα, εντάξει, δεν είναι κακό να είσαι μικρό. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν να είναι πάντα παιδιά. Εσύ που είσαι σίγουρα για πάντα παιδί θα είναι αυτή εδώ. Έχει και πρόβλημα, φαντάσου. Λοιπόν, είσαι έτοιμη να μας τραγουδήσεις? Ναι, αλλά θα κάνετε ησυχία. Θα κάνετε? Ναι. Μπράβο σας. Να πάτε στο σχολείο μου εσείς. Είσαστε καλά παιδιά. Λοιπόν, Στέλλα, έλα, για ξεκίνα. Θέλεις μουσική? Όχι, θέλω μόνη μου. Ωραία, έλα, πες μου. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Να συγκεντρωθώ. Έλα, Στέλλα. Ναι, εντάξει. Είναι κάτι λαϊκά με κάτι στίχους που μου καίνε την καρδιά, ραγίζουν τείχους. Αυτό το τραγούδι έμαθες? Λέξεις έχουν πει παράπονά μου που με σπάθησες. Αυτά. Δεν το ήξερα ότι είχε μάθει αυτό το τραγούδι. Αλήθεια. Δεν μου λες. Δεν το ήξερα. Εάν η Στελίτσα ήταν αγοράκι και είχε αντρική φωνή, Ναι. θα την έκανες και αντρική?
Έχω Κάνεις και ήδη μια αγοράκια. κούκλα με αντρική φωνή. Είναι ο Κλέονας, τον οποίο δεν τον έχω φέρει βέβαια μαζί μου σήμερα. Τώρα μπορεί να μιλήσει κεντρικά η Στελίτσα. Ναι, αλλά θέλω να μου δώσεις μια μαγική καραμέλα. Έχετε Έλα μια να σου μαγική δώσω καραμέλα μια εδώ. μαγική καραμέλα για να μου μιλήσει αντρικά. Είχε χάλια γεύση, κυρία Τατιάνα. Λοιπόν, πόση ώρα θα πάρει αυτή η μαγική καραμέλα να δράσει? Μήπως πρέπει να κάνετε κάποιο μπιτιμπιόν Λίγα πάνω στο κεφάλι? δευτερόλεπτα θα πάρει η μαγική καραμέλα και θα είναι έτοιμη και η Στελίτσα να μιλάει τώρα σαν αγοράκι. Έλα, είναι η αλήθεια αυτή τώρα. Καλά, τόσα τσιγάρα έχω καπνίσει. Αυτό παιδί, πώς το κάνατε αυτό? Στέλλα, επανέρχεται αυτό? Δεν είναι σίγουρη. Στο σχολείο θα με κοροϊδεύουν τα παιδιά. Καημένοι όλοι. Έχετε κάτι άλλο να της δώσουμε να γίνει πάλι πίσω? Να επανέλθει στα δικά της. Λοιπόν, λίγο νεράκι, κάτι. Στελίτσα. Έλα, Κατερίνα. Παναγιά μου. Εντάξει, είναι απίστευτο πάντως, ένα χειροκρότημα. Καταπληκτική. Να σε ρωτήσω κάτι. Κατερίνα μου, εσύ είσαι εκπαιδευτικός, έχεις τελειώσει Ναι. τη φιλοσοφική. Ναι. Και μπορείς να κάνεις 1000 πράγματα. Δηλαδή, έχεις εργαστεί σε ιστοσελίδες Ναι. και περιοδικά ως σκητσογράφος. Είναι και σκητσογράφος. Είσαι κειμενογράφος. Είσαι σύμβουλος παιδαγωγός και παραγωγός οπτικοακουστικών έργων. Μικρά έργα, όχι Δεν σαν τα ξέρω δικά κι σας. εγώ τι άλλο έχεις κάνει. Ναι. Αλλά το πάθος σου είναι αυτό. Το πάθος μου είναι το πάθος για ζωή. Από εκεί και πέρα, ό,τι φέρει η ζωή, και αυτό το φέρε η ζωή κάποια στιγμή. Δεν ήταν ότι το επιδίωξα. Είναι το μεράκι σου αυτό. Τι είναι, είναι η δημιουργία σου, τι είναι αυτό. Ξεκίνησε κάπως αυθόρμητα όλο αυτό. Και στην πορεία, αφού ανακάλυψα ότι ο κόσμος τόσο πολύ το διασκέδαζε και του άρεσε, βρήκα νόημα να το συνεχίσω. Και δίνεις παραστάσεις σε παιδιά. Τώρα στο Λονδίνο τι κάνεις? Τώρα στο Λονδίνο, καλέ, μόνο μια εβδομάδα είμαι στο Το Λονδίνο. παλεύεις όμως. Δηλαδή, Δεν στην θα το ουσία, βάλω κάτω ποτέ. έχει να κάνει στην ουσία με την οικονομική κρίση που λέμε, που οι νέοι φεύγουν όλοι έξω, και την μετανάστευση. Δηλαδή έχεις πάει κι εσύ να βρεις για μια καλύτερη ζωή, μήπως βρεις εκεί δουλειά και δραστηριοποιηθείς εκεί ως εκπαιδευτικός και ως δημιουργός. Αρχικά η σκέψη ήταν να μπορέσω, βρίσκοντας κάποια δουλειά έτσι προσωρινή, να μείνω εκεί και να μπορέσω να συγκεντρώσω κάποιο αξιόλογο ποσό για να μπορέσω να έχω μια αξιοπρεπή συμμετοχή στο Διεθνές Συνέδριο των Εγκαστρίμηθων, που ήθελα πλέον να πάω φέτος, γιατί είμαι και επίτιμο μέλος της κοινότητας των Εγκαστρίμηθων και με περιμένουν, η αλήθεια είναι. Είσαι μοναδική Ελληνίδα, έτσι. Ναι. Δηλαδή, θέλω να πω, τουλάχιστον στο θηλυκό είναι σίγουρο. Ναι. Και ζήτησες μία χρηματοδότηση από το Υπουργείο Πολιτισμού, ναι, έστειλα σε όλα τα τιμήματα που υπήρχαν. Δυστυχώς δεν είχαμε θετικές απαντήσεις. Δεν πειράζει όμως. Εντάξει, τώρα πάντοτε κάπου αλλού βρίσκεις κάτι θετικό, μια θετική απάντηση κάπου αλλού. Όπου σου κλείνουν την πόρτα, σε βοηθάνε για να οδηγηθείς κάπου καλύτερα. Είσαι πάντα τόσο αισιόδοξη. Όχι. Ποτέ δεν είμαι τόσο αισιόδοξη. Απλά όταν θέλω να προχωρήσω, προσπαθώ να σκέφτομαι θετικά. Προσπαθώ να πιέσω τον εαυτό μου να πω όχι. Δεν είναι δυνατόν το τέλος να είναι εδώ, στο πιο χάλια. Δεν είναι. Δεν είμαστε για εκεί. Είμαστε για καλύτερα. Μπράβο, Κατερίνα. Αυτά είναι. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Κατερίνα μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και να σου ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ κι εγώ. Ευχαριστώ. Είσαι την πολύ καρδιά μου. γλυκιά, είσαι πολυτάλαντη. Και εκτός από σένα θέλω να μας πει έτσι, να μας ευχηθεί χρόνια πολλά Χριστός Ανέστη και να μας αποχαιρετήσει και η Στελίτσα με το δικό της τρόπο. Ωραία. Στέλλα, άκουσες την κυρία Τατιάνα? Ναι, την άκουσα, αλλά ξέρετε κάτι. Θέλω να έρθω να παίξω με τα παιδιά σας. Νομίζω ότι είναι λίγο μεγάλα τα παιδάκια της κυρίας Τατιάνας. Είναι μεγάλα για μένα. Αν να παίξεις με τα παιδιά μου, τα δικά μου παιδιά τώρα, είναι πολύ μεγάλα. Αγάπη μου, είσαι μικρούλα. Πού να παίξεις? Κυρία Τατιάνα, εντάξει, δεν πειράζει. Εγώ χάρηκα το ήρθα. Ευχαριστώ. Είσαι όμορφη. Ευχαριστούμε πολύ και καλό ταξίδι στο Λονδίνο πάλι. Ευχαριστώ Φιλιά πάρα πολύ.